Λοιπόν, απάντηση. Όλαφ για τον Duma από τους W Rules. Ένας χαρακτήρας που συνήθως παίζει με Ghost και Exhaust στο jungle. Είναι πολύ καλός ενάντια σε tanks. Δηλαδή ενάντια σε Zac ή ενάντια σε Sivana, άμα δούμε τώρα, είναι πολύ καλό pick. Και πολύ καλός ενάντια σε crowd control. Δηλαδή τα δύο πρώτα τους pick ήταν Thresh και Zac. Με αυτή τη λογική ο Olaf είναι ένα πολύ καλό pick. Ενάντια σε Sivir δεν μπορεί να πω ότι μπορεί να την προλάβει. Θα δούμε αν θα πάρει Ghost ή Flash. Το Flash θα είναι καλύτερο για να κάνει jump πάνω της και να κάνει red buff ή burst. Το Ghost είναι καλύτερο για να την κυνηγήσει. Να δούμε τι θα επιλέξει από τα δύο. Ή αν θα επιλέξει απλά να κάνει damage στο front line και να ουσιαστικά να παίξει και αυτό tank και να κάνει true damage. Λοιπόν, Olaf λοιπόν, Leona, κλασικό support. Και απαντάνε οι Nachos with Cheese με Sivir πάλι. Θεωρούν ότι είναι καλό pick, τους έχει λειτουργήσει μέχρι στιγμής. Και Sivana για το plane και αυτό τους λειτουργήσε και από θέμα farm και από θέμα pushing. Συνηθισμένες επιλογές, μισό λεπτό. Έχουμε και τα τηλέφωνα εδώ πέρα. Την επόμενη φορά παρακαλώ τον Ανίζη Τσίκη να μου έχει μια γραμματέα να μου απαντάει τα τηλέφωνα όταν κάνω cast. Δεν γίνεται τώρα να απαντάμε και τηλέφωνα, παιδιά. Λοιπόν, Ανίζη Τσίκη, εκτός από τα 200 χιλιάρικα το μήνα που μου δίνεις, για να δείτε τι βγάζουμε εμείς από το casting, έτσι, θα μου έχεις και μια γραμματέα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, μην μου αρχίσετε να μου ζητάτε δανεικά όμως, παιδιά, στη γραμματέα μου αυτά. Λοιπόν, ο Twitch μαζί με τη Leona είναι ένα περίεργο κόμπο. Με τη λογική ο Twitch είναι πιο πολύ stealth, δηλαδή προσπαθεί να κάνει κάποια ganks 1 vs 1. Η Leona είναι πιο πολύ all-in. Να δούμε πώς θα τους λειτουργήσει αυτό. Περισσότερες φορές βλέπουμε Twitch με κάτι σε πιο range support. Δηλαδή παλιά βλέπαμε με Nami ή με Sona για να του δίνει movement speed boost ή να έχει το σίγουρο εντός εισαγωγικών stun με την ultimate. Θα δούμε πώς θα λειτουργήσει. Έχω καιρό να δω Twitch σε τέτοιου είδους combo με Leona, με all-in. Έχει το stun και θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα κάνουν το combo αυτό. Είναι καλό pick πάντως ο Twitch ενάντια σε Sivir. Δηλαδή με την ultimate έχει σίγουρα πολύ μεγαλύτερο range, αλλά νομίζω και το κανονικό του range είναι αρκετά μεγαλύτερο από τη Sivir. Μπορεί να κερδίζει γενικά τα trades και μπορεί με το stealth να την πλησιάσει και ουσιαστικά να της πάρει και τη shield με κάτι πολύ απλό, δηλαδή με το slow του ή με κάποιο απλό damage. Να της ρίξει τη shield στο ηλιόν να μπορεί να κάνει τα stun της. Να δούμε, ακούγεται ενδιαφέρον σαν combo. Τελευταίο pick, τα πάμε σιγά σιγά γιατί έχουμε χρόνο έτσι κι αλλιώς 3 λεπτά ακόμα, δεν αγχωνόμαστε. Τελευταίο pick λοιπόν mid lane και για τις δύο ομάδες. Ο Ziggs από τη μία μεριά και η Kayle από την άλλη. Ας δούμε λίγο αυτούς τους χαρακτήρες. Ο Ziggs χρησιμοποιείται πάρα πολύ σε LCS και ευρωπαϊκό και αμερικάνικο και στο εξωτερικό αρκετά. Στην Κορέα δεν τον πολύ αγαπάνε, αλλά τον χρησιμοποιούν αρκετά τώρα τελευταία. Ο Ziggs λοιπόν μπορεί μόνος του να κρατήσει ένα lane. Έχει πάρα πολύ καλό wave clear, έχει πάρα πολύ καλό lane control, έχει πάρα πολύ καλό vision control. Μπορείς να κάνεις τα skills του από αρκετά μεγάλη απόσταση πάνω από walls και τέτοια πράγματα για να τσεκάρεις camps, να τσεκάρεις boosts και τέτοια πράγματα. Έχει πάρα πολύ καλό control, αρκετά καλό escape και πολύ καλό roaming. Η Kayle έχει αρκετά καλό burst και ίσως από τα καλύτερα endgame του παιχνιδιού. Θα γελάσετε ίσως με αυτό που θα σας πω, αλλά Poppy και Kayle έχουν από τα καλύτερα burst endgame στο παιχνίδι. Είναι από τους χαρακτήρες που φτιάχνεις ένα Lichbane ή ένα Triforce ή τέλος πάντων κάτι ξέρω εγώ που όταν κάνεις hit να σου δίνει damage και μπορούν να κάνουν skillshot, hit, burst, πέθανες. Ουσιαστικά σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Αυτό που κάνουν με την Kayle είναι ότι κάνουν pop το skill που σου δίνει περισσότερο attack range, auto hit, κάνουν το slow τους, δεύτερο auto hit και συνήθως με αυτό το damage έχουν καταφέρει και έχουν σκοτώσει κάποιο carry.
Δηλαδή ο Ziggs και η Sivir και ίσως και ο Thresh αν δεν φτιάξει full tank να είναι ένα μικρό κόμπο. Αυτό βέβαια πρέπει να φτάσει στο late game. Πρέπει να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσει την ultimate της, γιατί αυτή τη στιγμή Olaf, Mundo και Leona δεν χρειάζονται ultimate, ουσιαστικά είναι για τον εαυτό της και για τον Twitch. Έχουν 3 tank στο team, όπως και οι αντίπαλοι έχουν 3 tank με Thresh, Zac και Sivana. Να δούμε αν θα καταφέρει να μπει σε range να κάνει damage στα carries ή αν θα καταφέρει να την κάνει zoning ο Ziggs και κυρίως αν θα καταφέρει ο Masquerade να κάνει outroaming την Kayle. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ο Ziggs μπορεί να χρησιμοποιήσει και τα jumps του να περάσει πάνω από walls. Μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το mobility για να φτάσει πιο γρήγορα σε κάποιο άλλο lane για να πάει από πίσω ή από το πλάι σε κάποιο lane για gank. Ή μπορεί απλά να φύγει ελάχιστα από το lane και να βοηθήσει μόνο με μία ultimate. Θα εξαρθούν πάρα πολλά από το κατά πόσο ο Ziggs θα καταφέρει να κάνει σωστό roaming. Το endgame πάντως με Twitch και Kayle σίγουρα το έχουν οι W rules και με Mundo. Όχι πως όλα αυτοί οι Leona είναι άσχημοι, πιστεύω ότι και οι 5 χαρακτήρες είναι καλή late game. Από την άλλη, δεν μπορώ να πω ότι ο Zac με ενθουσιάζει στο late game ή ο Thresh. Στο επίπεδο που με ενθουσιάζουν οι αντίστοιχοι των άλλων. Θα δούμε πώς θα βγει. Και δεν έχουν και πολύ καλό combo, δηλαδή να έχουν πράγματα που να θέλουν πολλά auto hits και πολύ movement speed ώστε να λειτουργήσουν αυτά με τη Sivir. Δηλαδή η Sivir θα σου δώσει movement speed, θα σου δώσει attack speed, αλλά όταν παίζεις με Ziggs και Sivana και Zac δεν τα χρειάζεσαι αυτά τα πράγματα. Να κλείσουμε εδώ πέρα και το... Ωραία. Streaming schedule του τουρνουά δεν ξέρω αν έχουμε κάπου, γιατί το ποιον θα κάνουν με stream εξαρτάται από το ποιος θα έρθει. Τώρα θα μου πεις αυτό είναι λίγο περίεργο, αλλά ας πούμε εγώ είχα κανονίσει να κάνω το Sensei Power, το είχα ζητήσει από χτες, οι οποίοι δεν εμφανίστηκαν στην ώρα τους. Έκανα τελικά εδώ πέρα τους Nachos with Cheese, οι οποίοι και στο προηγούμενο τουρνουά που είχαμε κάνει νομίζω είχαν βγει τρίτη ή κάτι τέτοιο, δεύτερη τρίτη, θυμάμαι ότι είχα κάνει κάποια παιχνίδια τους. Πολύ καλή ομάδα γενικά, τουλάχιστον για το επίπεδο της Ελλάδας είναι από τις top. Και έχουν και αρκετούς ίδιους παίχτες. 2 ή 3 ίδιους παίχτες, αν θυμάμαι καλά. Έχουν και κάποιους ίδιους παίχτες τέλος πάντων. Αλλά τώρα να βγάλουμε streaming schedule εκτός από ότι είναι τις συγκεκριμένες ώρες, εντάξει, ότι αρχίζουμε όταν αρχίζει το τουρνουά και κάνουμε streaming. Τώρα, όπως είδες από τις 8 ομάδες, η μία δεν εμφανίστηκε, η άλλη έκανε surrender, η τρίτη άργησαν 20 λεπτά, οπότε όποιος είναι στην ώρα του τον κάνουμε stream. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε εδώ. Να βάλουμε λίγο σε σειρά εδώ πέρα για τα CS. Οπα. Jungler και το Planers. Λοιπόν, 10 άτομα, ένα ward. Όλοι με Dorans, οι Junglers με Maset, η Leona έχει πάει με Relic Shield. Αυτή είναι η βασική διαφορά στα support, ότι η Leona έχει πάρει ένα ward και Relic Shield και από την άλλη ο Thresh έχει παίξει με Doran Shield και ένα Beast. Ένα ή δύο έχει πάρει. Δύο Beast έχει πάρει. Κάνουμε το invade εδώ, 4 από τη μια μεριά, 2 από την άλλη. Υποθέτω ότι με ένα hook του Thresh θα δούμε το πρώτο kill εδώ. Προσπαθεί να κάνει... δεν πετυχαίνει το hook, παρότι ήταν και οι δύο αρκετά κοντά. Καλό invade εδώ πέρα από τους Nachos with Cheese. Οι W rules άργησαν πάρα πολύ να πάνε στο lane, προλάβαν και κάναν όλη αυτή την απόσταση εδώ. Οι Nachos with Cheese πριν προλάβουν να πάνε στο δικό τους boost οι W rules. Παρ' όλα αυτά δεν πέτυχαν το hook, φάνηκε αρκετά εύκολο. Πήραν όμως το flash της Leona, κάτι είναι και αυτό.
Δεν θα επιλέξουν να κάνουν το invade αυτή τη φορά. Ο Ζακ δεν είναι και ό,τι καλύτερο ενάντια στον Όλαφ. Δεν θέλουν να βρεθούν στο jungle και να κάνουν fight. Παίρνουν λοιπόν τα μπλε buff τους. Μπλε buff για τον Ζακ, red buff για τον Όλαφ, ο οποίος είναι λίγο πιο αργός από τον Ζακ. Το top lane υποθέτω ότι θα είναι πάλι Farmfest, κλασικά Mundo ενάντια στη Σιβάνα. Το έχουμε δει 3 από τα 4 games, μία φορά είδαμε την Renekton. Θα πάμε γύρω στο 8-9 level για να δούμε κάτι ενδιαφέρον εκεί. Το mid lane και οι δύο προσπαθούν να κάνουν farm. Ο Ziggs μέχρι να φτιάξει λίγο mana regeneration να πάρει το πρώτο μπλε buff. Απλά θα πουσάρει το lane με auto hits. Έχει ένα μικρό advantage, αλλά όχι τίποτα ιδιαίτερο. Έχασε και αρκετά CS από τα 12. Πρώτα CS έχει πάρει μόνο τα 6. Να δούμε πώς θα καταφέρει να πάρει η Kayle κατά το tower. Η Kayle δεν θα προσπαθήσει να κάνει ιδιαίτερες κινήσεις. Θα παίξει για endgame. Οπότε το μεγάλο ενδιαφέρον θα είναι στο bottom. Που ο Thresh χάνει το τρίτο νικού. Αν πετύχει κάποιο θα έχει ενδιαφέρον. Αν τα χάνει όλα δεν νομίζω να έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Λοιπόν, αρκετό farming στο top. Στο bottom lane η Sivir είναι ένα τρόπος παιχνιδιού που βλέπουμε πολύ συχνά από τη Sivir. Απλά πουσάρει το lane, χάνει πάρα πολλά last hits. Κυρίως επειδή κάνει AOE pushing. Αλλά απ' την άλλη, αν πουσάρει τον αντίπαλο στο tower, υποθέτει ότι θα χάσει κι αυτός. Και παράλληλα κάνει και λίγο χαράς. Όχι κάτι ιδιαίτερο, όπως βλέπετε καμιά κατοσταριά, 150 health έχουν χάσει οι αντίπαλοι. Τώρα φτάνουμε στο tower, να δούμε τι last hit μπορεί να κάνει ο Twitch. Κάνει το engage η Leona, δεν μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω, πετυχαίνει το Hook of Thresh, αρκετό damage στον Twitch, δεν έχει πάρα πολύ health. Από το λιγότερο health που έχουν τα ειδικά στο level 1. Παραλίγο να πάρουν το kill, πρόλαβε και κάνει το stealth. Είναι αρκετά χαμηλά και δεν του έχει μείνει και potion αυτή τη στιγμή. Ένα ήταν το χρησιμοποίησε. Θα μείνει περίπου στα 350 health. Με το επόμενο hook θα πεθάνει. Δεν ήταν πολύ καλή ιδέα το engage της Leona εκεί γιατί είχαν πάρα πολλά minions. Οι αντίπαλοι δεν ήταν σε tower range. Οπότε έφαγαν πάρα πολύ damage από τα minions. Ο Thresh αναγκάστηκε και πήγε κοντά για να κάνει auto hit. Οπότε πέτυχε ένα πολύ εύκολο hook ο Thresh. Ο Twitch πήγε σε range για auto hit. Στο top ο Mundo κερδίζει με μια μικρή διαφορά. Υπάρχουν περισσότερα creeps που μπορεί να πάρει σε Sivana όμως. Slow εδώ, έρχεται από πίσω όλα. Να δούμε αν έχει αρκετό damage. Flash από τον Ziggs, δεν έχει κάτι άλλο να κάνει. Flash και από την Kayle εδώ πέρα. Περίεργο αυτό το flash της Kayle. Δεν είχε τα cooldowns έτοιμα. Έκανε flash και δεν είχε δεύτερο slow να κάνει και της είχε τελειώσει και το auto hit. Έτσι έδωσε ένα kill στο Ziggs, ο οποίος έχει πάρει barrier, σωστή επιλογή. Και κάνουν trade 1 με 1. Βέβαια, first blood για τον Ziggs. Καλά το πήγε για 2 προς 1 trade, είναι και 9 trips μπροστά. Καταφέρνει και τελειώσει το challenge του. Από την άλλη, Kayle πάει για Phoenix Codex. Να δούμε αν αυτό θα γίνει Nashor's Tooth κάποια στιγμή, όπως κάνουν οι περισσότερες φορές με την Kayle. Το top έχει μείνει αρκετά χαμηλά η Sivana, ίσως αναγκαστεί να φύγει, μάλλον έκανε παραπάνω trade από ό,τι έπρεπε. Είπαμε ότι στα πρώτα level αυτή τη στιγμή χάνει λίγο τα trades από το Mundo. Πρέπει να περιμένει γύρω σε 4-5 level ακόμα, δηλαδή στο 8 με 9 αρχίζει και καταφέρει να κερδίσει τα trades, να έρχεται στα ίσα τουλάχιστον. Πολύ λίγο warding πάντως στο bottom lane. Μία από τις αλλαγές που έχουν γίνει από το pre-season και συνεχίζει ακόμα είναι ότι όλοι πιστεύουν ότι επειδή έχουν τα trinket του wards αυτό είναι αρκετό και παλιά έβλεπες που έπαιζα ας πούμε Sona ή Soraka και τέτοια πράγματα αρχίζαμε με 4 ward και τώρα το support είναι αρκετά σίγουρο με 1 ward. Γι' αυτό βλέπουμε τον Olaf και άλλο gank, engage εδώ από τη Leona. Έκανε πολύ ωραία block το stun η Sivir, exhaust τον Thresh, αναγκάστηκε να χρησιμοποιεί το flash του.
Γενικά κερδίζει λίγο το trade η ομάδα των W Rules. Ο Thresh ήταν ήδη χαμηλά. Δεν μπόρεσε να βοηθήσει πάρα πολύ στο fight. Αλλά αυτή τη στιγμή συνεχίζουν να μην έχουν οδηγήσει σε σωστό σημείο οι Nachos with Cheese και ίσως να δούμε και δεύτερο gank. Κάνει το seal, παρόλα αυτά δεν πέτυχε το hook της Ηλεώνα. Αποφασίζει και φεύγει όλα να συνεχίσει το farming του. Είναι 8 CS και ένα item πίσω από τον Zac. Ωραίο engage εδώ πέρα από τον Zac που κάνει το gank στο mid μετά από όταν πήγε πίσω να αγοράσει. Ultimate εδώ από την Kayle, δεν την πέτυχαμε τις περισσότερες της κι αλλιώς να μην χρειαζότανε. Ultimate εδώ από τον Ziggs, αλλά είχε ήδη φύγει η Kayle, οπότε δεν είδαμε κάποιο kill. Έχουν ένα μικρό level disadvantage εδώ πέρα, είναι ένα level μπροστά ο Thresh από τη Leona, είναι και αρκετά μπροστά στα CS. Παρά τον gank που έκανε ο Olaf που ήταν υπέρ του σε μεγάλο βαθμό και τους έδωσε μια ανάσα, ο Twitch φαίνεται να έχει μεγάλα προβλήματα. Γενικώς το combo Twitch Leona δεν φαίνεται πολύ καλό για early game, τώρα στο late θα δούμε τι θα γίνει. Ο Zac προσπαθεί να κάνει counter juggle, χωρίς να έχει wards, αλλά έχει βοήθεια από όλο το υπόλοιπο team και τώρα βλέπουμε το rotation και από την Kayle εδώ. Έρχεται σιγά σιγά όλα, είναι αρκετά χαμηλά ο Zac, το smite το πήρε ποιος ο Zac, πήρε το red buff, επέζησε κιόλας, δεν έχει ultimate η Kayle, βλέπουμε κάποια trade στο top, ο Zac σιγά σιγά φεύγει, ο Twitch δεν ήρθε την ώρα που έπρεπε για να βοηθήσει το team, slingshot από τον Zac και τώρα στο level 6 ο Mundo ακόμα συνεχίζει και πουσάρει το lane, είναι στα 61 CS, η Sivana στα 42, έχασε το trade που είπαμε νωρίτερα. Δεν έχει αρχίσει και με κάτι defensive, πήγε κατευθείαν για vampiric τέτοιο, για λίγο lifesteal. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι κατάλληλη επιλογή ενάντια σε Mundo, ίσως λίγο magic resistance να ήταν πιο φυσιολογικό. Το Mundo άρχισε με armor, τώρα πήρε και ένα giant spell και θα επιστρέψει στο lane. Θα δούμε πάλι Sunfire από το Mundo και λογικά Blade of the Ruined King ή μετά το Vampiric Shifter να πάει κατευθείαν για, ή όπως προφέρεται τέλος πάντων, να πάει κατευθείαν και αυτή για Sunfire ή Sivana για να κάνει και αυτή καλύτερο push, θα δούμε. Μπλε buff πάντως στον Ziggs, ο οποίος συνεχίζει και πουσάρει στο lane, έχει 20 CS advantage. Βγάζει την Kayle από τον lane, την αναγκάζει να χάσει 3 CS. Πολύ ωραίο play από εδώ. Αυτό το play άξιζε κάπου 60 gold. Πολλές φορές δεν χρειάζεται να πάρεις kill, απλά να κάνεις το zoning σωστά. Ούτε καν να κάνεις damage, αρκεί να βάζεις τη σωστή θέση στα skills, σωστό. Και ο Ziggs απλά θα συνεχίσει με τον μπλε buff να πουσάρει, τώρα πήρε και η Kayle και θα το χρησιμοποιήσει κυρίως για heal. Δεν έχει ακόμα το burst για να σκοτώσει τον Ziggs, απ' την άλλη αν μείνει αρκετά κοντά ο Ziggs και της δώσει χρόνο να κάνει το attack, κάτι μπορεί να γίνει. Όσο περισσότερη απόσταση κρατάει ο Ziggs, τόσο το καλύτερο για αυτό. Βλέπουμε λοιπόν μεγάλες διαφορές. Οι W Rules κερδίζουν αυτή τη στιγμή με λίγο παραπάνω από 10 CS στο top, αλλά χάνουν με 10 CS στο jungle, με 20 CS στο mid και με 25 CS στο bottom lane. Ignite εδώ από τη Sivana, ultimate. Περίεργο που δεν έκανε την ultimate πάνω από το Mundo, αλλά σταμάτησε εκεί. Το κάνει με κάποιο τρόπο δίπλα του, δηλαδή για να τον περάσει και να αρχίσει να τον παράει με αυτόν τον τρόπο, τέλος πάντων. Πολλές φορές το κάνουν αυτό, οι παίχτες πάνε λίγο πιο δίπλα για να περάσει μπροστά από το Mundo, να φάει το damage overtime και κάνουν το κυνηγήσεις. Ωραίο play εδώ πέρα από τον Thresh, ακολουθεί τον Olaf, ο οποίος είναι μόνος του, δεν έχει βοηθήσει ακόμα το Twitch. Δεν ήταν ούτε αυτό το gank πολύ σωστά coordinate από τους W Rules, άρχισε πάλι το ειδικάρι να έρθει. Όπως και στο προηγούμενο gank που έγινε, δεν βοήθησε πάρα πολύ το Twitch γιατί ήταν χαμηλά σε health, όπως και στο invade που έγινε, άρχισε πάρα πολύ να έρθει ο Twitch στο fight. Στο mid lane τώρα δεν έχει μπλε buff ο Ziggs πια, αλλά έχει αρκετό damage. Να δούμε τώρα θα προσπαθήσει να κάνει την ultimate. Βέβαια έχει ultimate και η Kayle, μάλλον δεν θέλει να κάνει trade ultimate με ultimate, λογικό μου φαίνεται. Θα συνεχίσει να πουσάρει, έχει το shield advantage.
Το plane η Shyvana, όπως είπαμε τώρα, πήγε level 8, είναι σε κατάσταση με τον Blitzwater Cutlass που πήρε. Κάνει εδώ πέρα στην μετά. Πετυχαίνουν με την ultimate της Leona την Sivir, καταφέρνει και παίρνει ένα kill. Ο Thresh προσπαθεί να απαντήσει, πετυχαίνει το buff του Twitch. Λογικά με ένα out ακόμα, ξανά και το play. Απαντάει. Και εν τω μεταξύ, ας πάμε 15 δευτερόλεπτα πίσω να δούμε και το fight στο mid. Όχι εδώ, εδώ θα μείνουμε τώρα. Λοιπόν, η Kelly είναι περίπου στα 200 health, την πετυχαίνει με αυτό το skill στο Ziggs, χάνει εδώ, κάνει flash για να τον σκοτώσει μαζί με τον Olaf και για άλλη μια φορά, ενώ δεν έχει κάτι παραπάνω να προσφέρει μετά τα auto hits της και το flash της. Μένει περισσότερο από ό,τι πρέπει, ίσως θα έπρεπε να έχει φύγει εδώ όταν τελείωσε η ultimate. Παρ' όλα αυτά, ο Olaf καταφέρνει και παίρνει το kill. Ας ξαναπάμε στο live. 3-3 ήμασταν, 3-3 είμαστε. Δεν έχει πάρει κάποιος δράκο ακόμα, δεν βλέπουμε πολλά objectives στο συγκεκριμένο παιχνίδι, 13 λεπτά και δεν έχει πέσει ούτε tower ούτε δράκος. Οι Natos Witches είναι πολύ ευχαριστημένοι με αυτό, εφόσον έχαναν μόνο στο top το farm και τώρα που η Shyvana πήγε level 9, είναι η ώρα της. Έφτασε στα ίσα περίπου το farm με τον Mundo και λογικά θα αρχίσει σιγά σιγά να πηγαίνει στην jungle όπως την είδαμε πριν. Βέβαια ακόμα δεν έχει το 1 vs 1 με το Sunfire του Mundo, αλλά μπορεί να πάει τώρα εδώ πέρα στα golems και να κάνει λίγο heal, ή μπορεί να μείνει και στο lane αν νιώθει ότι αντέχει. Κάποια ping στο bottom lane ότι οι Sivir και οι Thresh έχουν πάει πίσω και ίσως αυτό να σημαίνει rotation στο Draco ή rotation στο Ziggs. Λίγο δύσκολο να κάνεις gank Ziggs βέβαια, αλλά ξέρουν ότι δεν έχει τα Summoners από το προηγούμενο fight. Απλά χάνουν λίγη ώρα, πηγαίνουν προς τα πίσω, προς το Draco, δεν βάζουν κάποιο ward. Η Leona ακόμα δεν έχει πάρει sidestone και δεν έχει και χώρο για ward, πολύ ενδιαφέρον αυτό, άρα το αντίπαλο team ξέρουν αυτή τη στιγμή να τους switches ότι το bottom lane δεν έχει καθόλου wards. Και εφόσον το αντιλαμβάνονται αυτό, κατευθείαν κάνει στο bot lane, έρχεται ο Zac, κάνει την ultimate, μένει αρκετά χαμηλά, λογικά έχει την passive του για να πήγε τόσο aggressive, ultimate εδώ και από τον Ziggs, τους διώχνουν από το lane, θα πάρουν σίγουρα το objective, το tower, να δούμε αν θα πετύχουν, πετυχαίνει πολύ ωραία το book του Thresh, παίρνουν και το tower και το kill και λογικά θα κάνουν rotation στο Draco τώρα, θα ήταν μια λογική επιλογή. Για να δούμε, ο Zac έχει την passive του, ναι, αυτό που λέγαμε πριν. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό λοιπόν είναι ότι το bot lane δεν είχε καθόλου vision. Το κατάλαβαν αυτό οι Natos Witches και κατευθείαν έκαναν rotation με 4 άτομα στο bottom lane, κάνανε gun. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η Leona δεν άφησε τουλάχιστον κενό χώρο αντί να πάρει το Rejuvenation Bait. Θα μπορούσε να έχει αφήσει κενό χώρο για να φαίνεται ότι έχει wall και ας μην τα πάρει. Θα ήταν μια πιο σωστή επιλογή αυτή. Βλέπουμε κάποια trades τώρα εδώ, η Shyvana με το Mundo, όσο πάει και είναι πιο κοντά στο να αντέχει η Shyvana. Πριν τα είχαν ασυζητηθεί τα trades, τώρα είναι 50-50. Να δούμε αν το Ignite είναι αρκετό ή αν η ultimate του Mundo είναι αρκετή. Όχι, έχει αρκετό health αυτή τη στιγμή ο Mundo για να κάνει Generate. Ζει και πάλι με ελάχιστα health. Η Shyvana χρησιμοποιεί ωραία την ultimate, κάνει ωραία το damage της, αλλά δεν έχει καταφέρει να πάρει κάποια kill. Ίσως όταν φτιάξει και αυτή λίγο παραπάνω health, τώρα λογικά θα ολοκληρώσει το Blade of the Ruined King. Ή όχι, δεν έχει αυτό το gold. Όχι, είναι στα 900 gold. Αφού ήταν στα 900 gold, μάλλον έπρεπε να έχει πάει πρώτα εδώ να πάρει τα golems και μετά να πάει πίσω για το Blade of the Ruined King. Όταν το ολοκληρώσει αυτό και φτιάξει λίγο παραπάνω health, ίσως να μπορεί να κάνει dive το Mundo και τότε θα αρχίσει να κερδίζει με μεγάλη διαφορά το lane. Τώρα απλά πρέπει να μείνει κοντά στη CS, να μην της πάρει άλλη διαφορά ο Mundo, ο οποίος έχει φτάσει και πάνω από 20 CS διαφορά, τώρα το έχει μειώσει η Shyvana, κάποια στιγμή το έχει πάει και στα 5 μόνο CS διαφορά, τώρα είναι πάλι γύρω στα 10. Mid και bottom τα ίδια, δηλαδή 20 ίσως λίγο παραπάνω, έρχεται πάλι όλα στο mid, προσπαθεί να σκοτώσει τον Ziggs, να δούμε πού θα πάει ο Ziggs. Πολύ περίεργο play αυτό από τον Ziggs, να δούμε αν θα καταφέρει να πάρει το kill, όχι.
Να δούμε αν όλα θα κάνει να πάρει το Ziggs. Ναι, καταφέρνει όλα τον χρόνο και παίρνει το kill. Ακόμα δεν έχει έρθει ο Zac, είναι στο top lane. Για gank στο Mundo για κάποιο λόγο. Δεν νομίζω ότι είναι απόλυτα λογικό αυτό. Πιο λογικό ήταν να βοηθήσει το mid lane. Μάλλον ράθησε το rotation πέρα από τον Zac. Πολύ περίεργο flash όπως είδατε εδώ από τον Ziggs. Και η Shyvana αρχίζει να πουσάρει πρώτη φορά που τη βλέπω τουλάχιστον εγώ πίσω από το tower. Παίρνει μερικά creeps. Δεν έχει ολοκληρώσει όμως το play του The Ruin King, που σημαίνει ότι πάλι θα χάσει το trade. Θα αναγκαστεί να κάνει την ultimate για να ξεφύγει. Βέβαια εδώ πέρα ο Zac με τον Fresh κατάφεραν και πήραν το tower. Παρότι λοιπόν χάσανε το fight, πάλι οι Nasus βοηθήσεις καταφέρνουν απλά με το να μείνουν παραπάνω στο lane να πάρουν ένα advantage. Παίρνει και το shutdown στο Olaf, παρότι δηλαδή κερδίσανε το mid lane fight με το να σκοτώσουν τον Ziggs νωρίτερα, δεν μείνανε στο lane W rules και γι' αυτό χάσανε το mid lane τους. Pop εδώ πέρα η passive του Zac, κάνει αρκετά skills του Ziggs από melee range ή αν το θέσουμε καλύτερα θα κάνει το G-Scale. Δεν θα καταφέρει να πάρει το kill εδώ πέρα η Leona, θα της κάνει ένα-δύο kills στο tower. Δεν θέλει να ακολουθήσει παραπάνω ο Zac γιατί του έχουν κάνει ping μάλλον από το top. Εν τω μεταξύ στο bottom lane ο Twitch φαρμάρει άνετα. Να πλησιάσει λίγο την Sivir η οποία το έχει πάρει σχεδόν 30 σε διαφορά. Μεγαλύτερη που υπάρχει ανάμεσα στα lanes. Και η Shyvana για πρώτη φορά στο level 12 καταφέρνει και περνάει σε CS στο Mundo. Μιλάμε συνέχεια για τα CS γιατί είναι το βασικό πράγμα αυτού του meta. Ότι οι δύο top laners φαρμάρουν και προσπαθούν να κάνουν outpush ο ένας τον άλλον. Τα δύο AD carries φαρμάρουν. Θυμίζει λίγο season 2 που περίμενες να πάνε τα 20-25 λεπτά για να γίνει κάποιο σοβαρό teamfight. Μόνο που τώρα αντίθετα με το season 2 όταν κερδίσει ένα teamfight μπορεί να τελειώσει και το παιχνίδι. Ignite εδώ πέρα από τη Shyvana κυρίως επιθέτω για να κερδίσει το tower. Συνεχίζει και πουσάρει για να διώξει το Mundo από το lane. Ξέρει ότι μπορεί να πάρει κάποιο kill εκεί, αλλά με αυτόν τον τρόπο κερδίζει και δύο waves και το tower. Σοφαρίζει στα towers λοιπόν. 3 towers για τους Nasus βοηθήσεις, οι οποίοι 2 φορές tower έχουν πάρει χάνοντας το fight. Χάνουν το fight δηλαδή και επειδή μένουν περισσότερο στο lane καταφέρνουν και παίρνουν ένα kill. Shyvana πηγαίνει πίσω εκεί, άμα έχει τον Blade of the Ruin King της έτοιμο λογικά θα μπορούσε να πάρει κάποιο kill. Να δούμε ποιο θα είναι το επόμενο item της, έχει πάει για Kindle Gen. Λίγο cooldown reduction και magic resistance ενάντια σε Kayle και Mundo, πολύ λογική επιλογή. Και Leona κάνει αυτό το magic damage για support. Και τώρα είμαστε στη στιγμή που ο Ziggs έχει αρκετό damage και αρκετό cooldown reduction ώστε να μπορεί μόνος του να κρατάει το lane. Και σιγά σιγά, ειδικά όταν έχει τον μπλε buff, μπορεί να τον δούμε να κάνει και ultimate απλά για να καθαρίζει waves. Ultimate στα 68 δευτερόλεπτα, δηλαδή ένα τρίτο wave μπορεί να καθαρίζει το ultimate, αν δει ότι χρειαστεί βέβαια. Και υποθέτω ότι περιμένουν το δράκο, τον έχουν κάνει timing οι Nasus with cheese και περιμένουν το δράκο εδώ. Δεν έχουν ping ward όμως. Και εδώ ο Thresh αντί να έχει κάποια potions biscuits τέλος πάντων θα μπορούσε να έχει ένα ward παραπάνω. Βέβαια έχει τα lenses, ίσως με αυτά δοκιμάσει να καθαρίσει το δράκο. Ο Mundo είναι στο top και πουσάρει. Έχει το advantage του teleport, αλλά να δούμε πόσο γρήγορα θα καταφέρει να το κάνει, αν θα μπορέσει να βοηθήσει στο fight. Να προσέξουμε εδώ αν θα γίνει teleport. Όχι, ο Zac παίρνει το δράκο και το hook εδώ πέρα στον Olaf, δεν μπορούν να ακολουθήσουν βέβαια. Ο Mundo επιλέγει να πουσάρει το top lane, το βλέπουμε εδώ. Ίσως να πάρει ένα tower. Το ghost εδώ πέρα από τον Olaf. Η Shyvana τον ακολουθεί, πηγαίνει απλά δίπλα, δεν τον βαράει, δεν έχει κάποιο slow ή κάτι τέτοιο. Εμφανίζει το Twitch, κάνει αρκετό damage.
η Ultimate